Ξεκινάει το βίντεο. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα είμαι εδώ στην Κατερίνη, στην Πιερία συγκεκριμένα. Και είμαστε εδώ στο Νέμο. Ναι, όσοι το ξέρετε, είναι ένα πολύ ωραίο υποβρύχιο, το οποίο δεν ξέρω που πηγαίνει, απλά θα κλείσουμε τώρα σε 5-10 λεπτά τα εισιτήρια να πάμε και θα τραβάω βίντεο στις μέσα. Εδώ μεταξύ, εδώ δείτε κάτι ψάρια που έχει. Εδώ κάτι τεράστια ψάρια. Δεν ξέρω το είδος τους ή αν είναι σπάνια ή δεν ξέρω τι κάνουν κι ένα. Μαυράκια ψάρια. Να το. Πήγε καλά. Κρύφτηκε. Πάντως εδώ έχει τεράστια ψάρια. Μέσα από εδώ τα δούμε. Το υποβρύχιο συγκεκριμένο εκεί πάνω το βυθάει αυτός. Και εμείς κατεβαίνουμε κατά τη σκαλιά που μπαίνουμε κάτω από το νερό ουσιαστικά, αλλά εντάξει δεν έχει νερό εκεί μέσα. Ναι. Και πάμε εμείς εκεί μέσα και πάμε σπάει βόλτες. Να το. Και ουσιαστικά αυτό μας πάει μερικές ώρες βόλτες. Και άλλα τεράστια μαύρα ψάρια. Wow. Τώρα κόβω το βίντεο και το συνεχίζω όταν μπούμε ήδη στο νερό. Εδώ, κοπάδι ψαριών. Εδώ συνεχίζεται και βρήκα κάτι μπισκότα και εδώ δείτε τώρα τι θα γίνει. Δείτε εδώ κάτι ψάρια. Πόσα χρόνια έχω να πάρει, ειλικρινά. Πηγαίνουμε, εδώ είμαστε πάνω στην πυροβλήτα και πάμε για το σκάφος. Όχι, για το υποβρύχιο. Εδώ είναι το πρώτο που θα πάρουμε κοινό. Και εδώ συγκεκριμένα είναι μία βαρκούλα. Δεν ξέρω, κάποιο κυρίο θα είναι. Έχει και άλλη εκεί δίπλα. Λοιπόν, φτάσαμε. Να τώρα φτάνει. Και βγάζει λίγα νερά. Ώστε να μπορεί λίγο στην αρχή να βγάζει. Λοιπόν, πηγαίνουμε τώρα. Ανεβήκαμε μόλις. Εδώ είναι για να καλά για να κλειδώνουμε καλύτερα. Και ήμουν σίγουρος ότι θα έχει έστω και μια σκαλίτσα. Μετά αυτό εδώ πάνω κλείνει. Είναι τέλειο, εντάξει. Έχει και μια ωραία δροσούλα εδώ. Έχει και σε περίπτωση χτύπα ξύλου να βαγγείο εδώ πάνω. Μυρίζει ψάρι. Και εδώ κάτω, δείτε, τσεκάρετε. Εντάξει, δεν βλέπουμε τίποτα. Έχει κάποια είδη ψαριών εδώ. Έχει και σμέρνες. Εδώ είναι τα ίδια ψάρια. Όχι, έπρεπε να πάρω το χάρτη. Μπορείτε λίγο να τα δείτε. Αρχίζω και το Και κάπου εδώ. Τώρα έχει ξεκινήσει. Έχει ήδη το πλοίο, το υποβρύχιο ουσιαστικά. Δεν φαίνεται. Βέβαια τώρα δεν μπορούμε ακόμα να δούμε κάτι. Αν βλέπετε όμως έχει μερικές μπουρμπουλήθρες. Δείτε πόσο καλό όμως είναι. Εντάξει, αυτά θα είναι το θυμάμαι. Είδα ένα ψάρι. Άμα το κάνω έτσι φαίνεται και πάνω. Τελικά ήταν πολύ καλό. Εδώ, αν και από την άλλη δεν φαίνεται τίποτα, μόνο λίγη βρώμα φαίνεται. Εδώ μόνο λίγη γλίτσα έχει στον αέρα πάνω. Και εδώ κάτω εντάξει είναι το πιο ωραίο που έχει, πώς το λένε, αυτά τα βράχια. Άμα βλέπετε έχει και μερικά αυτά τα ψάρια που φαινόντουσαν πριν από λίγο. Γενικά εμένα μου αρέσει αρκετά. Τώρα είμαστε μπροστά από ένα βράχο. Αυτό το φοβήθηκα λίγο, μην τρακάρουμε. Εκεί είναι τα βράχια τα μεγάλα. Και σίγουρα θα μας πάει καλό. Δεν θα τραβά τώρα όλο το ταξίδι. Δείτε, αχινή! Λοιπόν, αυτό μου αρέσει εμένα. Λοιπόν, θα βγάλω και μία φωτογραφία. Κοιτάξτε, άγαλμα. Ένα άγαλμα! Ένα άγαλμα. Εδώ έχει ένα άγαλμα. Χταπόδι! Είδα και ένα μόλις βρήκα αυτό το σπάνιο ψάρι, το οποίο είναι αυτό που μάλλον είναι αυτό το ψάρι που λένε όλοι στην Ελλάδα το σπάνιο. Και δείτε κι άλλο και καλά σαν άγαλμα. Όχι, δεν τα πρόλαβα. Ήταν κάτι σαν άγαλμα πάλι. Δεν ξέρω πώς βρέθηκαν αυτά εδώ. Και από την άλλη φαίνεται εντάξει έχει λίγο βρώμα, αλλά από κάτω είναι το πιο ωραίο. Εντάξει, τώρα εγώ θέλω να Λοιπόν, δείτε εδώ κάτω πόσο ωραίο είναι. Και δεν με νοιάζει. Ακούστε, θα έβαζα εγώ ένα 8 στα 10, επειδή εγώ περίμενα να μας πήγαινε όλο πολύ κάτω, να κουμπούσαμε τις πέτρες, αλλά και πάλι καλό ήταν. Τώρα πάω λίγο να καθίσω εδώ.
Έχει και ένα κάτι σκηνιά από τις Μαδούρες, το οποίο παίζει να είναι και παρατημένο εδώ. Πάντως εντάξει, μ' άρεσε εμένα κάπως. Είναι ένα τεράστιο μαύρο κοπάδι ψαριών και εκεί έχει κάτι σαν κάγκελο παρατημένο. Παιδιά, είναι άπειρα τα ψάρια του μεταξύ. Το άλλο κάλμα πάλι. Τέλος, τελείωσε, ήταν 35 λεπτά. Εντάξει, ήταν αρκετά καλό, έχω να πω. Εδώ τώρα κάθομαι και λίγο. Εγώ το έχω. Τώρα κάθομαι και στο παγκάκι, είμαστε στο λιμάνι. Εδώ κάπου τελείωσε. Από εδώ που ξεκίνησε, εδώ τελείωσε. Δυστυχώς δεν είχε πολλά ψάρια ούτε τίποτα. Τώρα εδώ πάλι φτάσαμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Είμαι και εμείς λίγο hate. Εντάξει, δεν ήταν και τέλειο, αλλά καλό. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο και σας παρακαλώ θέλω να πατήσετε έστω ένα like. Bye. Παιδιά, το βίντεο δεν τελείωσε. Από εκεί που πήγαμε σε αυτό το πολύ ωραίο υποβρύχιο, είμαστε και σε ένα φοβερό δέντρο, το οποίο θα είναι γρίφος αυτό. Πιστεύετε τι γίνεται? Δείτε μου τώρα. Φύτρωσε το δέντρο μες στο βράχο ή ο βράχος βρέθηκε ξαφνικά, έκανε ένα spawn μέσα στις ρίζες του δέντρου. Και εκεί πάνε έχει, εντάξει, και μια εικόνα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Και έχει και ένα νεκροτζίκι. Βλέπετε τι γίνεται, έτσι. Εδώ έχει σπάσει ένα σωλήνας. Το βλέπετε. Πατάει παντού νερά. Εδώ είναι ένα τεράστιο ποτάμι. Ακόμη δεν ξέρω πώς το λένε αυτό το ποτάμι. Κατεβαίνει μάλλον από βουνό το νερό σίγουρα. Και πηγαίνει, εδώ βγήκε αυτή τη βουλά. Εντάξει, να παίρνουν αυτοκίνητα. Και από εδώ συνεχίζεται το νερό και δεν ξέρω που πάει. Εκεί παίζει να είναι και μια λιμούνα. Και τώρα πάω προς τη βρύση όπου μαζεύει νερό. Πάω να βρω. Να, μια βρύση. Επειδή είδα ένα σωλήνα, όχι εκείνος που είχε σπάσει και έβγαζε νερό, ένας άλλος σωλήνας. Τον είδα να γαλακτεί από την άλλη πλευρά, από εδώ κάτω είναι. Και να δούμε. Και το νερό ξαναφεύγει στο ποτάμι. Ανακύκλωση νερού. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ καλό νερό, επειδή είναι από πηγή κανονική. Μένα μ' άρεσε πάντως. Και δροσερό, παγωμένο βασικά. Συνεχίζω. Μπορεί, δεν ξέρω τώρα αν θα τελειώσει εδώ το βίντεο, πιστεύω δεν θα τελειώσει. Γιατί τώρα για εμένα είναι σε 2-3 ώρες αυτό που θα σας δείξω σε μερικά δευτερόλεπτα. Bye. Μείνετε στο βίντεο. Για το μεταξοχώρι πρέπει να το δείτε αυτό. Που έρχεται όλο το νερό. Από αυτόν εκεί με το καταράχτη, έρχεται από μία πηγή από εδώ. Πηγαίνει. Έτσι εδώ έχει μερική μούχλα πάνω αυτό το νερό. Συνεχίζει και πάει εδώ. Εδώ είναι το τραπέζι που έχουμε κάτσει. Εντάξει, πολύ καλό. Να που τελικά δεν πήγα κάπου αλλού, γιατί περάσαμε, η αλήθεια είναι, αρκετή ώρα εκεί στο μεταξοχώρι. Αν και εντάξει, ήταν αρκετά ωραίο μέρος. Κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Δεν πήγαμε στη γαλαρία που ήταν ένα παλιό τούνελ που περνούσε μέσα το τρένο και μέσα στο τούνελ έχουν φτιάξει μια καφετέρια και από κάτω έχει και παραλία, αλλά δεν πειράζει. Θα έρθουν και άλλα βίντεο τα οποία θα είναι πολύ καλά και θα κάνω και άλλα ταξίδια. Πατήστε ένα like σας παρακαλώ για όλο αυτό το ταξίδι. Bye.